Καλημέρα σας και καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, αγαπημένοι ακροατές και τηλεθεατές. Είστε συντονισμένοι εδώ σε ένα ακόμα επεισόδιο του Απλά Ψηφιακά, του εβδομαδιαίου podcast για τις εξελίξεις στον χώρο των ψηφιακών τεχνολογιών, που παρουσιάζω εγώ, η Νίκη Παπάζογλου, και ο αγαπημένος φίλος και συνάδελφος Δημήτρης Μαλάς, κατά κόσμο Μητσομαλάς. Μητσομαλάς είμαι ένας άνθρωπος, με λέει, και το έχετε κολλήσει όλες οι υπόλοιπες συναδέλφισες. Τώρα, λοιπόν, ας το αφήσουμε αυτό. Υπάρχουν και άλλα παρατσούκλια από συναδέλφους. Θα σας λέμε Και ένα καλά και κάθε κακά. φορά. Ένα κάθε φορά. Πάμε. Ένα κάθε φορά, ναι, λοιπόν. Θα σας πούμε την επόμενη φορά του κουμπάρου. Λοιπόν, Δημήτρη, τι κάνεις? τι, Τι κάνεις? Να σε ρωτήσω, τι τι, κάνεις? τρέχω εδώ πέρα, αφού έχει τόσες πολλές εξελίξεις, δηλαδή δεν βλέπεις τι γίνεται. Θα τα Είναι. πούμε και μετά, έχουμε τόσα πολλά να πούμε. Λοιπόν, συνέντευξη όμως αυτή την εβδομάδα και να βάλω μέσα τον συνεντευξιαζόμενο που έχουμε μαζί μας τον Αντώνη Κασάνο, ο οποίος είναι Business Development και Innovations Director στη Unisystems του ομίλου Quest, όπου όμως τον όμιλο Quest έχει και το ρόλο του επικεφαλής της καινοτομίας για όλο τον όμιλο και στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων είναι και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου στο Πλιάδες, το κλάστερ του Πλιάδες, για το οποίο έχουμε πει όλες τις ομάδες, οπότε τώρα με έρθει να μιλήσει και ο πρόεδρος για να την κλείσουμε λίγο την κουβέντα. Αντώνη, σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας, καταρχήν. Γεια σου, Αντώνη, Ναι, ευχαριστώ. ευχαριστώ πολύ και εγώ. Λοιπόν, τους είπα καλά τους τίτλους, εντάξει, τα είπαμε αυτά, οκ, δεν είναι, εντάξει, τώρα. Λοιπόν, αλλά επειδή και θα μιλήσουμε πολύ για καινοτομία, νομίζω, και έχει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον και νομίζω ότι έχετε και πολλά να πει. Αλλά για να ξεκινήσουμε, δώσε μας λίγο μια εικόνα τι εστί Unisystems και ποια είναι η επιρροή της στην ελληνική αγορά των ψηφιακών τεχνολογιών. Τέλεια. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι χαρά μου ότι μιλάμε μαζί. Θα μιλήσουμε αρκετά πράγματα, όχι απλά για καινοτομία, για την εταιρική καινοτομία, που είναι η πιο δύσκολη καινοτομία που υπάρχει. Έτσι. Ναι. Το λέω και θα το αποδείξω με την κουβέντα που θα κάνουμε. Λοιπόν, η Unisystem, μέρος του MillQuest, ιδρύθηκε το 1964, η πιο παλιά εταιρεία πληροφορικής, με μεγάλη εμπειρία στο κομμάτι έργων πληροφορικής τηλεπικοινωνιών. Η εξέλιξή της είναι ραγδαία. Έχει εξελιχθεί σε μία από τις κορυφαίους παρόχους υπηρεσιών τεχνολογίας στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Γενικότερα η ομάδα έχει μείνει για πάρα πολλά χρόνια στο κομμάτι της διοίκησης, στελέχη και όλα αυτά. Έχουμε κρατήσει μια πολύ δυνατή, στέρεα ομάδα, η οποία δουλεύει και όλα αυτά τα χρόνια εξελίσσεται και μεγαλώνει την εταιρεία. Και μέσα στις δραστηριότητες της είναι ένας πλήθος υπηρεσιών, που είναι η ανάπτυξη λογισμικού, διαχείριση έργων, υπηρεσιών, υποστήριξη και πολλών άλλων έργων. Τώρα, στην ελληνική αγορά ψηφιακών τεχνολογιών καλύπτει ένα ευρύ φάσμα. Τράπεζες, δημόσιο τομέα, υγεία, ενέργεια, εμπορίου, και έχει καθιερωθεί σαν ένα σημαντικό παίκτη στην ψηφιακή μετάβαση οργανισμών και παράλληλα καινοτόμες λύσεις στο κομμάτι της σύγχρονης επιχειρηματικότητας. Τώρα, αν θα λέγαμε τι έχει η συμβολή της Unisystem στην ενίσχυση ψηφιακής υποδομής της Ελλάδας, έχει αποτελέσει ένας από τους βασικούς πυλώνες και παρόχους στο συγκεκριμένο κομμάτι. Υπάρχει μια ξεκάθαρη δέσμευση της εταιρείας για την παροχή ψηλής ποιότητας υπηρεσιών και προσαρμογή στις τεχνολογικές, θα λέγαμε, απαιτήσεις στο κομμάτι αυτό, και με πολύ μεγάλη αξιοπιστία. Δηλαδή, ένα από τα σημαντικά κομμάτια, στο οποίο και θεωρούμε ότι είναι και το βασικό στοιχείο που έχουμε δουλέψει όλα αυτά τα χρόνια, είναι ότι επειδή η τεχνολογία και τα τεχνολογικά έργα είναι μια πρόκληση, το πολύ σημαντικό κομμάτι είναι να μπορείς να είσαι αξιόπιστος. Και ουσιαστικά είναι και ο ρόλος ενός system integrator στην αγορά. Έτσι, δηλαδή, ουσιαστικά όλο το κομμάτι της πολυπλοκότητας και του ρίσκου που έχει ένα έργο πρέπει να το διαχειριστείς με την καλύτερη δυνατή ευκαιρία. Τώρα, η Unisystem έχει επεκταθεί τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ στο εξωτερικό, με πολλές θεατρικές. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του τζίρου έρχεται πια από έργα από το κομμάτι του International, και ένα μεγάλο κομμάτι από αυτό το τζίρο έρχεται από τους ευρωπαϊκούς οργανισμούς. Και παράλληλα η Unisystem, και θα το δούμε λίγο πια κάτω, τα τελευταία 3,5-3 χρόνια μπήκε και στην αγορά του R&D. Δηλαδή σε έργα τα οποία ήταν έργα καινοτομίας και R&D, κάτι που δεν το έκανε τα προηγούμενα χρόνια. Και θα το πούμε το λόγο. Ωραία, ναι, πάμε. Εγώ,
Αντώνη, ήθελα να σε ρωτήσω με αφορμή όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που Ναι. είπες, αφενός αν μπορείς να μας ποσοτικοποιήσεις λίγο το πόσο είναι το εξωτερικό, ας πούμε, σε σχέση με το εσωτερικό κομμάτι του τζίρου, δηλαδή πόσο μέρος των δραστηριοτήτων σας Έλεγα υπάρχει κάνει. μια ισορροπία. Μην πάμε τώρα σε μονάδες διαφορά. Νομίζω ότι πια έχει γίνει περίπου το Περίπου μισό-μισό. 50% πλάς το εξωτερικό. Και ο λόγος είναι ότι υπάρχουν δύο δραστηριότητες πολύ σημαντικές που έχουν μεγαλώσει πολύ. Μία είναι το κομμάτι του ευρωπαϊκού δημοσίου, τα έργα που είναι στο κομμάτι της ευρύτερης αγοράς νοτιοανατολικής Ευρώπης, που διεκδικεί η εταιρεία σε διάφορες τεχνολογίες και περιοχές και αγορές. Και παράλληλα είναι και η μεγάλη εξωστρέφεια του κομματιού των τραπεζικών λύσεων της εταιρείας, η οποία με στρατηγικές συνεργασίες αυτή τη στιγμή διεκδικεί έργα και έχει πάρει έργα πολύ σημαντικά σε όλη την περιοχή, μέσα από στρατηγικές συνεργασίες. Σημαίνει έχουμε παράλληλη λοιπόν εξέλιξη της εξωστρέφειάς μας και στο κομμάτι του δημοσίου, που είναι ένα παραδοσιακός χώρος, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, και στο κομμάτι των ευρωπαϊκών έργων στα Ινστιτούτα και περιφερειακά έργα όπως τα Europay. Γενικότερα ένα κομμάτι πάνω ουσιαστικά στην εξέλιξη των δημοσίων φορέων και στην τεχνολογική τους ανάπτυξη, και παράλληλα στο κομμάτι του τραπεζικού. Άρα, πολύ σωστά το έθεσες αρχικά για την εταιρική καινοτομία, που είναι κάτι το οποίο εξειδικεύεστε. Είπες όμως ότι θα μας πεις κάποια παραπάνω πράγματα και θέλω να μας πεις ορισμένα παραπάνω πράγματα για το τι είναι τελικά εταιρική καινοτομία, έτσι όπως το λέμε, για να δούμε τις διαφορές και πώς εταιρείες του μεγέθους, του δικού σας ας πούμε, μπορούν να αξιοποιήσουν τις δυνατότητες για βελτίωση και ανάπτυξη. Τέλεια. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι το αγαπημένο μου θέμα. Είναι το πιο δύσκολο. Είναι πραγματικά. Καταρχήν, δεν ξεκινήσαμε μέσα από μια θεωρία ή ζούσαμε μέσα από την καινοτομία. Ήταν ανάγκη η στροφή μας. Η στροφή έγινε πριν περίπου 3,5 χρόνια, όταν σε μεγάλο βαθμό η καινοτομία πάντα υπάρχει στον Όμιλο από την ίδρυσή του και από τους εταίρους και από τους μετόχους και όλα. Το θέμα, η μεγάλη πρόκληση που υπάρχει είναι να δημιουργείται, να γίνεται scaling αυτή η καινοτομία και να μπορείς να υπάρχει και να δημιουργείται από όλα τα επίπεδα της εταιρείας, του οργανισμού και από το εξωτερικό οικοσύστημα. Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση. Καινοτόμοι επιχειρηματίας, καινοτόμες ιδέες υπάρχουν πάντα. Αυτό λοιπόν που ουσιαστικά έρχεται να κάνει εταιρική καινοτομία έχει να κάνει ότι υπάρχει ένας οργανισμός που τρέχει και τρέχει με τα χίλια. Όλοι οι οργανισμοί μεγάλοι. Έτσι, είναι αυτό που λέμε, το έχουμε ονομάσει εμείς box 1, δηλαδή το κουτί 1. Είναι εκεί δηλαδή που παράγεται το χρήμα. Εκεί που είναι το dominant logic. Αυτό που είναι τα πάντα δουλεύουν στη λογική να αυτοματοποιηθούν, να βελτιωθούν, να μπορέσουν να γίνουν σωστά, τα έργα μας να παραδίδονται σωστά και όλος ο οργανισμός τρέχει πάνω εκεί. Πάνω λοιπόν σε αυτό το κομμάτι, εκεί πάντα ο οργανισμός ήταν πάρα πολύ καλός και οι περισσότερες εταιρείες είναι πάρα πολύ καλές. Αυτό το οποίο όμως είναι η μεγάλη πρόκληση είναι, υπάρχουν ακόμα δύο κουτιά, για να το πω λίγο απλά, το κουτί 2 και το κουτί 3. Το κουτί 2 λοιπόν λέει ότι εκεί βάζουμε τα πράγματα που πρέπει να ξεχάσουμε, να αλλάξουμε. Αυτό που λένε οι ξένοι unlearn. Δηλαδή πράγματα τα οποία πρέπει με κάποιο τρόπο να σταματήσουν ή να αλλάξουν, ώστε να μπορέσουμε να πάμε στην επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα ή οι επόμενοι 5 χρόνια, το οποίο πρέπει να ξεκινήσουμε από τώρα για τα 5 χρόνια, είναι αυτό που λέμε το box 3. Το box 3 τι έχει λοιπόν? Έχει την καινοτομία, η οποία όμως δεν είναι βασισμένη σε μια γραμμή. Δηλαδή η καινοτομία στο κουτί 1 υπάρχει πάντα. Πάντα θα βρίσκουμε καινούριες λύσεις, καινούριες μπράντες. Αλλά είναι αυτό που λέμε στα αγγλικά linear. Δηλαδή έχει μια αρχή, μέση και τέλος, δεν αλλάζει το business μοντέλο του οργανισμού, δεν πηγαίνεις σε non-customers, πηγαίνεις σε πράγματα τα οποία είναι κοντά σου. Βάζεις μια γραμμή, προσπαθείς να το πιάσεις στο συγκεκριμένο κομμάτι και να πας. Η μεγάλη πρόκληση για τις ελληνικές εταιρείες και γενικότερα για το κομμάτι της corporate καινοτομίας είναι όταν πρέπει να πας στο box 3. Δηλαδή πρέπει να μπεις σε αγορές ή να αλλάξεις το ρόλο σου. Παράδειγμα, εγώ είμαι ένας πάροχος, είμαι assistant integrator και ασχολούμαι με projects σε κατά βάση. Και πρέπει να γίνω μια εταιρεία παροχής υπηρεσιών ή να παρέχω πλατφόρμες ή πρέπει να μετασχηματίσω το project και να το κάνω προϊόν. Αυτό είναι καινοτομία box 3. Γιατί αλλάζει όλο το κομμάτι. Τώρα, θα το κάνεις μέσα στην εταιρεία σου οργανικά, θα το κάνεις με συνέργειες, θα το κάνεις με εξαγορές, θα το κάνεις οτιδήποτε, είναι μέσα στην ατζέντα της καινοτομίας. Εκεί λοιπόν τι κάνουμε? Η εταιρική καινοτομία λοιπόν προσπαθεί, αναφέρεται σε μια διαδικασία δημιουργίας καινούριων ιδεών, προϊόντων, υπηρεσιών, διαδικασιών που στόχο έχουν να ενισχύσουν την ανταγωνιστικότητα της εταιρείας. Αλλά
όχι πράγματα τα οποία μπορούμε να τα πιάσουμε εύκολα, γιατί αυτά είναι business development. Το business development, λοιπόν, μεγάλη παρεξήγηση στην ελληνική αγορά είναι ότι το business development μαζί με την καινοτομία είναι το ίδιο πράγμα. Ο λόγος λοιπόν που εγώ ξεκίνησα την καινοτομία ήταν ακριβώς αυτό. Επειδή είχα το ρόλο του business development στο κομμάτι αυτό και είδα μια μεγάλη δυσκολία που είχαμε να προσεγγίσουμε την επόμενη μέρα στις αγορές μέσα από τον τρόπο που δουλεύαμε. Δηλαδή, τα περισσότερα πλάνα μας, τα weak signals, αυτά τα σήματα τα οποία δίνει η αγορά, τα οποία όμως δεν είναι τεκμηριωμένα, υπήρχαν. Απλά δεν μπορεί ένας μηχανισμός corporate να τα αντιληφθεί και να τα αξιοποιήσει. Εκεί λοιπόν ακριβώς δημιουργήθηκε μια ανάγκη ότι τα περισσότερα πλάνα μας για το μέλλον θα είχαν πάρα πολύ ομίχλη, θα ήταν ομιχλώδες. Αλλά παράλληλα βλέπαμε ότι δημιουργείται κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να γίνει με business plan, το καταλαβαίνετε. Αυτό δεν μπορεί να μην γίνει μέσα από ένα επιχειρηματικό πλάνο, γιατί αυτό που δεν γνωρίζουμε είναι πάρα πολύ περισσότερο από αυτό που γνωρίζουμε. Εκεί λοιπόν το μυστικό στην εταιρική καινοτομία είναι, θα δούμε πώς, να δημιουργήσεις τις προϋποθέσεις ότι αυτά τα weak signal, τα μηνύματα, ιδέες, οριμάζουν, αποκτάς μια γνώση, πιλοτάρεις πράγματα, βγάζεις το ρίσκο από μέσα και φτάνεις κάποια στιγμή που επιχειρείς σε μια καινούρια αγορά ή σε μια καινούρια ευκαιρία, πολύ πριν από τον ανταγωνισμό, ο οποίος ψάχνει την αγορά αυτή, την περιοχή, την ευκαιρία όταν είναι όριμη. Αντώνη, αυτό είναι το πλάνο με τις πλειάδες. Ακριβώς. Τώρα, προσέξτε τώρα τι γίνεται εκεί. Ένα από τα βασικά κομμάτια της τετρικής καινοτομίας είναι ότι δεν πρέπει να το κάνεις εσωτερικά, οργανικά μόνο. Ένα μεγάλο λάθος που κάνουν πολλοί οργανισμοί είναι ότι λένε ότι θα το κάνω εγώ με τους ανθρώπους, με τις δομές που έχω και μετά, τι θα κάνω, θα έχω και κάτι υπεργολάβους να μου τρέξουν το πράγμα. Η λέξη υπεργολάβους είναι πολύ προβληματική. Εντός εισαγωγικών οι υπεργολάβοι. Έτσι, ακριβώς. Εδώ λοιπόν μιλάμε για κάτι άλλο. Το πρώτο πράγμα που δημιουργήσαμε εμείς και καταλάβαμε ότι πρέπει να δημιουργήσουμε, ότι έπρεπε να φτιάξουμε ένα ανοιχτό μοντέλο συνεργασίας και δικτύωσης. Αυτό που λέμε open ecosystem. Δεν υπήρχε στην εταιρεία ανοιχτό ecosystem. Δηλαδή δεν υπήρχε ένα ecosystem. Και όταν λέμε ecosystem, μιλάμε για συνεργασία. Όταν λέμε για συνεργασία με εξωτερικούς φορείς, πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα, άλλες επιχειρήσεις, ανταγωνιστές, καινοτόμες λύσεις, οτιδήποτε γίνεται, πρέπει να λύσει ένα μοντέλο. Κανένας δεν χρωστάει σε ένα corporate εταιρεία, η οποία απλά λαμβάνει και δεν ανταποδίδει, να είναι ένα μοντέλο το οποίο είναι βιώσιμο. Αυτό σημαίνει ότι έπρεπε να μπούμε σε μια λογική και να κατανοήσουμε ένα οικοσύστημα το οποίο πρέπει να δημιουργηθεί, ποιες είναι οι ανάγκες του, τι ανατροφοδότηση πρέπει να του κάνεις, ώστε να μπορέσεις και εσύ ουσιαστικά να οριμάζεις και να περάσεις αυτά που θέλεις μέσα στον οργανισμό, έχοντας πια και πολύ μεγάλο εξωτερικό οικοσύστημα. Παράλληλα, ένα μεγάλο θέμα που έχουν πάρα πολλοί οργανισμοί είναι η κουλτούρα της καινοτομίας, η οποία τις περισσότερες φορές δεν υπάρχει. Και παράλληλα, η εσωτερική διακυβέρνηση όλης αυτής της φύσης. Δηλαδή, πόσο δανείζομαι από αυτό που λέω box 1 οργανισμό, πόσο δίνω από το box 3 και πώς το box 3 που είναι η επόμενη μέρα δεν το κάνουν να είναι μια φούσκα η οποία απλά υπάρχει έτσι, και δεν συνεργάζεται με τίποτα άλλο. Γιατί και αυτό το λάθος γίνεται πολλές φορές στην αγορά. Δηλαδή, δημιουργείς κάτι που λες ότι είναι η επόμενη μέρα, αλλά το έχεις τόσο απομονωμένο από όλα τα άλλα και κάποια στιγμή καταλήγει να είναι κάτι το οποίο το κάνω για μόδα, το κάνω γιατί θέλω να φαίνομαι καινοτόμος, να λέω, ή δημιουργείς δεν υπάρχουν συνέργειες. Προσπαθώ να εξηγήσω λοιπόν ότι η κουλτούρα της καινοτομίας, και είναι και ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που το λέω πολλές φορές και στα οικοσυστήματα, είναι ότι αν μια εταιρεία μεγάλη, αυτό το έχουν καταφέρει εξαιρετικά οι μεγάλες εταιρείες, οι κολοσσοί, οι hyperscalers και όλα αυτά, αν δεν καταφέρεις να δημιουργήσεις interfaces, πολύ σημαντικό, τεχνολογικό, interfaces με την αγορά της καινοτομίας, είναι δεδομένη αποτυχία. Γιατί αν δεν έχεις καταλάβει την ανατροφοδότηση, αν δεν έχεις τα εργαλεία, αν δεν έχεις το κομμάτι του funding, αν δεν έχεις την υπομονή, αν δεν έχεις τη λογική ότι φεύγουμε από το box 1, συχαίνεται το ρίσκο. Το box 3, το δικό μας, το αγκαλιάζει και το κάνει γνώση το ρίσκο, γιατί είναι άλλο μοντέλο διακυβέρνησης. Αυτά τα πράγματα, δυστυχώς, σε πάρα πολλούς οργανισμούς μπερδεύονται. Έτσι. Δεν μπορείς. Και ένας από τους βασικούς λόγους που στο μοντέλο μας εσωτερικά στην καινοτομία, που νομίζουμε ότι αναπτύχθηκε και δούλεψε πάρα πολύ καλά, ήταν ότι λύσαμε ένα βασικό πρόβλημα που υπήρχε. Έπρεπε να βρούμε τη χρηματοδότηση. Και η χρηματοδότηση να μπορεί να γίνει της καινοτομίας αυτό που λέμε εμείς self-funded. Γιατί όταν πας και ζητήσεις κάποια λεφτά για αυτό το πράγμα, σημαίνει ότι το αποτέλεσμα είναι linear.
πρέπει να έρθει σε ακριβώς κάποιο χρονικό διάστημα. Το πρόβλημα με την καινοτομία, στα μοντέλο, είναι ότι κανένας δεν σου χρωστάει, αν δεν φτιάξεις τις δομές, να σου ξεκαθαρίσει το τοπίο. Μόνος σου το κάνεις και μέσα από το scaling και από το ανοιχτό οικοσύστημα. Θέλει υπομονή, λοιπόν. Πρέπει να μάθεις μέσα από αυτή τη διαδικασία. Πρέπει να μπορέσει να σου δώσει η εταιρεία το χώρο να το κάνεις αυτό και να μπορείς να μεγαλώσεις. Εμείς θεωρούμε, και κλείνοντας στο συγκεκριμένο κομμάτι, ότι το έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Είμαστε πια μια ομάδα πάνω από 16 άτομα, το οποίο κάνουμε scaling και σε όλο τον όμιλο, που ασχολείται όμως με αυτό. Έτσι, δηλαδή, έχουμε ξεχωρίσει τους ρόλους του business development από το κομμάτι του innovation. Ξεκαθαρίζουμε ότι τα πράγματα που πάνε στο business development είναι πράγματα που είναι όρημα, είναι πράγματα που έχεις βγάλει τα πολλά θολά πράγματα και φέρνεις ευκαιρίες οι οποίες πολλές φορές δεν μπορεί να διαχειριστεί ο υπάρχον οργανισμός. Και εκεί υπάρχουν εξαιρετικές ευκαιρίες να επεκταθείς, να μπεις σε άλλες αγορές, να δημιουργήσεις νέα σχήματα και πάλι λέγοντας. Μάλιστα. Μας είπες και πολύ ωραία το ανέλυσες όλο πώς ξεκίνησε το Πλιάδες. Θέλω να μας πεις όμως και πάνω κάτω για το ρόλο της Unisystems, αλλά θέλω να αναφερθείς λίγο παραπάνω στο Πλιάδες. Πώς διαχειρίζεστε έτσι κάποια θέματα και ποιες είναι οι προκλήσεις που αντιμετωπίζετε ίσως. Βεβαίως. Ευχαριστώ, Νίκη. Ναι. Κοιτάξτε, οι Πλιάδες δημιουργήθηκε από μια ανάγκη. Η ανάγκη ποια ήτανε? Ότι βλέπαμε ότι η αντίληψη για το Internet of Things, για το μέλλον της τεχνολογίας. Δηλαδή βλέπαμε ότι το κομμάτι του Internet of Things, στην ευρύτερη του έννοια, θα άνοιγε προοπτικές και θα έφερνε πολλές καινούριες αγορές, όπως βιομηχανία, υγεία, έξυπνη ενέργεια, κτίρια και πάλι λέγοντας, και θα τα έφερνε μέσα σε αυτό που λέμε στο core business μας, γιατί θα γινόταν digital. Εμείς λοιπόν, ο βασικός στόχος, αν το δεις σαν ένας όμιλος που σε πολύ μεγάλο βαθμό η του δώρα του είναι η τεχνολογία, είναι ότι προσπαθούμε να ξεκλειδώσουμε και να ανοίξουμε και να οριμάσουμε πριν επιχειρήσουμε σημαντικά κάποιες αγορές οι οποίες θεωρούμε ότι το digital θα τις αλλάξει. Αυτό αυτομάτως δίνει εξαιρετικά ευκαιρία για όλες τις εταιρείες του ομίλου. Και από την κομμάτι της εταιρείας που κάνει διανομή, για την εταιρεία που κάνει έργα και για την εταιρεία η οποία αύριο θα ασχοληθεί στο κομμάτι αυτό. Έχουμε ένα επίσης μεγάλο πλεονέκτημα που είχαμε σαν όμιλος, ήταν ότι μπορεί να έχουμε μια holdings λογική, αλλά το digital έρχεται πια και αυτές τις εταιρείες όλες και τις δένει. Η σχέση των sustainable logistics με το κομμάτι του on-demand logistics, με το κομμάτι αλγορίθμων, στο κομμάτι του routing, με το κομμάτι των έξυπνων κτηρίων, με το κομμάτι του AI και παράλληλα θέματα στο Smart City είναι πια τόσο κοινά και τόσο συγχρονισμένα που πριν κάποια χρόνια ήταν εντελώς αποκομμένες αγορές. Που σημαίνει έρχεται ξαφνικά έρχονται τα τελευταία 3 χρόνια να σου καθαρίσει πάρα πολύ το τοπίο και τις ευκαιρίες που δίνονται πέρα της εμπορικής δραστηριότητας και στο κομμάτι των ευκαιριών. Τώρα, το Πλιάδες, επειδή το IoT άνοιγε νέες προοπτικές σε πολλούς τομείς, όπως είπαμε, ήταν μια δημιουργία προς αυτό που λέμε περισσότερο σαν διορατικότητα και δέσμευση στην πρωτοπορία αυτή της αγοράς, αλλά παράλληλα και της αναγνώρισης των προβλημάτων της. Δηλαδή, ήταν μια αγορά η οποία ήταν σε πολύ μεγάλο fragmented αγορά, με μικρούς παίκτες, πάρα πολύ ανεδικευτούς τους πελάτες και πάρα πολύ εύκολο αυτό που λέμε υπερβολές. Έτσι. Κανένας χώρος για να είναι ένας χώρος να πιλοτάρεις, να κάνεις έργα, να δοκιμάσεις τεχνολογία, να τις οριμάσεις. Μεγάλο θέμα η διασύνδεση με τα εξωτερικά οικοσυστήματα. Δηλαδή, γενικότερα το ελληνικό οικοσύστημα έχει πάντα τη λογική ότι βλέπει συνήθως σε μεγάλο βαθμό σε αυτή την περιοχή μια ελληνική αγορά. Δεν δημιουργεί ένα προϊόν, είναι λίγες οι εξαιρέσεις οι περισσότερες, που πραγματικά πιστεύει ότι η αγορά είναι global για το κομμάτι αυτό. Και αυτό είναι μεγάλο θέμα σε εμάς. Σωστό. Ναι. Πάνω λοιπόν στο Πλιάδες, λοιπόν, είδαμε ότι στον προσανατολισμό αυτής της περιοχής, στην συνεισφορά στο κομμάτι της τεχνογνωσίας και στην οριμότητά τους και επίσης στο κομμάτι της βοήθειας, υποστήριξη, εκπαίδευση, συνεργάτες, πρότυπα, που γενικότερα το κομμάτι των προτύπων είναι κάτι το οποίο τις περισσότερες φορές απουσιάζει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πρότυπα πια. Ο τρόπος που εξελίσσονται αυτές οι λύσεις είναι βάση προτύπων. Βγαίνουν πάρα πολλά regulation από την Ευρωπαϊκή Ένωση που 2-3 χρόνια πριν να τα παρακολουθήσεις, καταλαβαίνεις πού θα εξελιχθεί αυτή η αγορά και πού πρέπει να κατευθυνθείς. Όλη αυτή η βάση, όλη αυτή η πλατφόρμα συνεργασίας μεταξύ των εταίρων δεν υπήρχε. Με αποτέλεσμα, αν το δείτε από τη Unisystem μεριά, ήταν πάρα πολύ δύσκολο
να μπορέσουν να επιχειρήσουν με ασφάλεια σε αυτή την περιοχή. Έτσι. Επίσης, ήταν και ένα πρώτο κομμάτι να μάθουμε κι εμείς οι άνθρωποι στο κομμάτι αυτό πόσο μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ανοιχτό οικοσύστημα, το οποίο μετά να δοθεί στο οικοσύστημα, στην αυτοδιαχείρισή του. Πόσο όριμο είναι ένα τέτοιο σύστημα διακυβέρνησης? Αν έπρεπε να έχουμε ένα τέτοιο σύστημα διακυβέρνησης, τι θα έπρεπε να κάνουμε εμείς? Τι θα έπρεπε οι εταίροι μας, οι μέτοχοι, από τη δικιά μας μεριά να αποδεχτούν στο κομμάτι αυτό? Νομίζω έχουν γίνει άλματα, θα τα συζητήσουμε λίγο πιο κάτω για αυτά, γιατί μέσα από αυτή τη διαδικασία καταλάβαμε πόσο σημαντικό είναι, καταλάβαμε τα προβλήματα και αυτή τη στιγμή πατάμε γκάζι για την επόμενη του. Δεν θα τα συζητήσουμε παρακάτω. Τώρα θα μας τα πεις λίγο. Ναι. Και τα επόμενα, δηλαδή πώς θα πάτε το Πλιάδες από εδώ και πέρα γενικότερα. Ωραία. Το πρώτο βήμα που έγινε ήταν ότι το Πλιάδες έγινε μια ανεξάρτητη εταιρεία, μια ΆΜΚΕ. Ωραία. Η ΆΜΚΕ εταιρεία μέσα στο κομμάτι του ομίλου δεν υπήρχε άλλη. Δηλαδή θέλω να πω ότι το να δημιουργήσεις ένα ανεξάρτητο οικοσύστημα σε μια ΆΜΚΕ με ένα μοντέλο διακυβέρνησης το οποίο το δημιουργήσαμε από τη βάση του και για έναν οργανισμό τόσο μεγάλο ήταν πάρα πολύ σημαντική κίνηση. Το δεύτερο πλαίσιο είναι ότι έχουμε δημιουργήσει ήδη ένα αυστηρό πλαίσιο στο οποίο θέλουμε να βάλουμε τους βασικούς εταίρους του Πλιάδες να είναι και σε μεγάλο βαθμό εταίροι μέσα στο κομμάτι των Πλιάδων. Τρέχουμε αυτή τη διαδικασία. Έχει γίνει μια προεπιλογή συνεργατών, ο οποίος προήλθε όχι από εμπορική σχέση που έχουμε μαζί τους, αλλά μέσα από τα έργα των Πλιάδων, όπως το Πλειώνε, έδειξαν μια μεγαλύτερη οριμότητα ή σοβαρότητα ή μια διάθεση να μπορούσαν να αντιληφθούν αυτή την περιοχή. Για μας είναι το έργο του Πλειώνε και το έργο που έτρεξε από το κομμάτι του Πλιάδες ήταν ένα πάρα πολύ καλό feedback που πήραμε για το κομμάτι του Πλιάδες. Τώρα, πού πρέπει να πάει το Πλιάδες? Πρέπει να αποκτήσει πάρα πολύ μεγαλύτερη εξωστρέφεια στο κομμάτι αυτό. Γι' αυτό γίνεται μια σοβαρή επένδυση και σε επίπεδο resource ανθρώπων που μας έρχονται από ξένα οικοσυστήματα που έχουν φτιάξει αντίστοιχα σχήματα. Τους έχουμε πιάσει στην ομάδα μας, που σημαίνει θα δείτε πολύ ωραία πράγματα σε επίπεδο marketing approach, προσανατολισμό στην αγορά. Επίσης, υπάρχει μια μεγάλη έμφαση να προσθέσουμε πάνω από το 35% των μελών μέσα στο 24 να προέρχονται από ξένα οικοσυστήματα και όχι μόνο από το ελληνικό. Αυτό γιατί σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό η εμπειρία μας που έχει αποκτηθεί από το κομμάτι του εξωτερικού, Ισπανία, Ιταλία, Πορτογαλία, είναι ότι τα οικοσυστήματα αυτά είναι εξαιρετικά γιατί έχουν πολύ πιο όριμη αγορά στο κομμάτι αυτό. Θέλουμε λοιπόν να φέρουμε τέτοιες πρακτικές. Επίσης, βλέπουμε μια εξαιρετική ευκαιρία στη διασύνδεση ευρύτερα με κρατικούς φορείς ή με τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά πάντα στην προσπάθεια της ορίμανσης πραγμάτων. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ανάγκη να υπάρχει ένας χώρος στο οποίο θα οριμάζουν τα πράγματα, θα δοκιμάζουμε πράγματα και παράλληλα θα μπορούμε να μοχλεύσουμε χρηματοδότηση, ώστε αυτά τα πράγματα να μην χρειάζονται σοβαρές επενδύσεις, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Δηλαδή, δεν περιμένεις ένα ΕΣΠΑ και αντίστοιχα ένα RRF για να μπορείς να οριμάσεις στην αγορά. Αυτό γίνεται μόνο στην Ελλάδα. Έτσι. Δηλαδή, υπάρχουν εξαιρετικές ευκαιρίες και για τις εταιρείες και για τους φορείς να μοχλεύσεις και να μπεις μέσα σε προγράμματα και έργα ώστε να καταφέρεις να το κάνεις. Εμείς, ένα άλλο κομμάτι που κάναμε στο Unisystem, το οποίο τώρα αυτόν τον μηχανισμό τον έχουμε δημιουργήσει και μέσα στους Πλιάδες, ήταν να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί και να κάνει scaling ο μηχανισμός στα χρηματοδοτικά εργαλεία. Έχουμε επενδύσει πάρα πολύ εκεί. Έχουμε ένα οικοσύστημα πάνω από 1.500 συνεργάτες πια σε όλη την Ευρώπη, στο συγκεκριμένο κομμάτι. Τρέχουμε πάνω από 60 έργα αυτή τη στιγμή. Στα 15 είμαστε coordinator. Μέσα από αυτή την εμπειρία δημιουργήθηκε μια εξαιρετική ευκαιρία το πώς δουλεύουν αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Σχεδόν με όλες τις πολιτικές εταιρείες έχουμε συνέργειες και προσπαθούμε να βρούμε ευκαιρίες και θεωρούμε ότι το κομμάτι της επόμενης μέρας, δηλαδή η δυνατότητα να μπορέσεις πολύ πριν γίνει μια αλλαγή, να μπορέσεις να χρηματοδοτήσεις ένα εσωτερικό έργο καινοτομίας και όλα αυτά, θα γίνει μέσα από τέτοιες δράσεις. Έτσι. Και διάφορες κινήσεις που κάνει και η κυβέρνηση, για παράδειγμα, η κυβέρνηση της προηγούμενης τετραετίας με το κομμάτι των δαπανών καινοτομίας, να τα λέμε και τα καλά, ήταν μια εξαιρετική σωστή κατεύθυνση. Το κάνουν σοβαρές ευρωπαϊκές χώρες, δηλαδή στην αναγνώριση δαπανών καινοτομίας, οι οποίες μπορούν να χρηματοδοτήσουν εσωτερικά έργα στους οργανισμούς. Εμείς αυτό το εκμεταλλευόμαστε, το αξιοποιούμε. Είναι κίνητρο για την εταιρεία να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Είναι στα πλαίσια γενικά των εργαλείων αυτοχρηματοδότησης πραγμάτων, στο οποίο θέλουμε να έχουμε. Ωραία. Αντώνη, σε ευχαριστούμε πολύ για τα πολύ ενδιαφέροντα που μας είπες.
Να είστε καλά. Θα ξαναμιλήσουμε για το Πλιάδες, αλλά να δώσουμε λίγο χρόνο όλα αυτά που είπατε να προωθηθούν. Σωστά, να τα προχωρήσετε λίγο παραπάνω. Και για το Πλιάδες και για την εταιρική καινοτομία. Και νομίζω Εγώ ότι... θα ήθελα και ένα πολύ μικρό σχόλιο να μας κάνει πριν κλείσει για το έτσι πώς βλέπει το εγχώριο οικοσύστημα να Ναι. αναπτύσσει. Γιατί Λοιπόν, βλέπουμε λίγο το ναι, τελευταίο ναι. διάστημα να Θα σας πω το εξής. Εμείς είμαστε δοσμένοι και προσπαθούμε να συνδεθούμε στην ουσία. Δεν είναι μέρος του marketing μας. Ούτε το οικοσύστημα, ούτε η καινοτομία, ούτε το Πλιάδες, ούτε οτιδήποτε. Είναι η ουσία. Που σημαίνει μπαίνουμε μέσα. Οτιδήποτε project υπάρχει, ευρωπαϊκό που γίνεται στην Ελλάδα, innovation hubs, competence centers, clusters, συμμετέχουμε σε όλα. Και βάζουμε και είμαστε και εταίροι σημαντικοί μέσα σε αυτά. Έχουμε μια πολύ καλή εικόνα το τι γίνεται. Συμμετέχουμε, συνεργαζόμαστε με fund στο κομμάτι. Θεωρώ λοιπόν ότι το ελληνικό οικοσύστημα είναι θετικό. Υπάρχει αρκετά μεγάλη δέσμευση φορέων. Απλά έχει μία επικέντρωση, θα το πω γιατί είναι ο βασικός μου στόχος. Ξέρετε ότι τρέχουμε τα new ventures κομμάτια μέσα στη Unisystem, δηλαδή επενδύσεις σε μικρότερες οργανισμούς, κομμάτι αυτό. Απλά έχει μία στόχευση στην αριστεία. Δηλαδή όλοι ψάχνουμε το 5% το καλό. Απλά προσπαθώ Σωστό να πω... είναι αυτό. Προσέξτε το. Σωστό, πολύ σωστό. Ότι ψάχνουν αυτές που μπορεί να γίνουν unicorns, Έτσι. ενώ θα έπρεπε να ψάχνουμε και εταιρείες πιο scale-up ή που μπορεί να είναι μόνο στην Ελλάδα. Εγώ το κάνω πρόκληση. Αν μια εταιρεία, σας το λέω γιατί το corporate innovation είναι άλλο από το funding. Είναι άλλο από το fund. Έτσι. Λοιπόν, εγώ στο corporate innovation λέω, μπορώ να βρω μια εταιρεία που έχει αξιολογηθεί στο 70%. Και το πρόβλημά της είναι ότι δεν έρχεται τυπικά στα ραντεβού. Ή για παράδειγμα, ότι στο Excel του roadmap στα προϊόν δεν έχουν βάλει τα πολλά εκατομμύρια που βάζουν. Ή η εταιρική ομάδα που έχουν δημιουργήσει δεν είναι ιδανική, η οποία είναι σίγουρο στοιχηματάκι. Ναι. Εμείς έχουμε άπειρα resources για να τους βελτιώσουμε μια τέτοια ομάδα. Έχουμε άπειρα resources. Το πρόβλημα που έχουμε είναι οι ιδέες καινοτομίας και η άλλη οπτική γωνία που έχουμε στο κομμάτι αυτό. Που σημαίνει για την εταιρική καινοτομία, η αριστεία και το κυνήγι το 5% μάλλον δεν λέει τίποτα. Γιατί αυτές οι εταιρείες έτσι κι αλλιώς θα απορροφηθούν και θα πάνε έξω. Που σημαίνει το όφελος μπορεί για την οικονομία να είναι σημαντικό, εντάξει, okay, για μια εταιρεία, γιατί είμαστε προσιλωμένοι εμείς στο corporate innovation. Πιο σημαντικό για μας είναι να οριμάσουμε τις εταιρείες που είναι κάτω από το 95%, να κάνουμε συνεργές και να τις βοηθήσουμε. Και όχι να τις ενσωματώσουμε, να μην γίνεται αυτό το λάθος, να τις βοηθήσουμε ώστε την υπεραξία που πρέπει να δημιουργηθεί θα δημιουργηθεί μέσα από βοήθεια που θα λάβω κι εγώ, γιατί θα μου ανοίξει το κομμάτι και θα τη βοηθήσω να σηκώσει στο επόμενο round λεφτά, αλλά πια με reference που έρχονται μέσα στην εταιρεία μου. Για να γίνει αυτό όμως, πρέπει οι εταιρείες να έχουν interfaces. Δεν φταίει το οικοσύστημα καινοτομίας. Το οικοσύστημα καινοτομίας περισσότερες φορές είναι παιδιά που έχουν βάλει τον προσωπικό τους χρόνο, είναι μέσα από δυσκολίες. Η ερώτηση είναι με ποιους μιλάνε στην εταιρεία και πώς τους αντιμετωπίζουν. Τους αντιμετωπίζουν σε μια εταιρεία η οποία αντιλαμβάνονται την υπεραξία που θα παραχθεί τα επόμενα 3 χρόνια μαζί τους ή προσπαθούν να δουν τα οικονομικά τους στοιχεία και να καταλάβουν πόσο ρίσκο έχουν. Γιατί ρίσκο έχουν by default πολλοί. Αντώνη, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αντώνη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχόμαστε και στο Ιπανιδίν. Έγινε. Τον έκοψε λίγο από το. Έκοψε λίγο από το Μαδονά. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Είναι σίγουρο ότι ο ψηφιακός μετασχηματισμός βρίσκεται σε εξέλιξη και μάλιστα σε τέτοια εξέλιξη και είναι τόσο έντονος που πέρα από αυτά που ακούσαμε για τη Unisystems έχουμε και εταιρείες ναι, και το Πλιάδες. Έχουμε και εταιρείες που ας πούμε τις έχουμε συνηθίσει σε άλλα κομμάτια της αγοράς να δραστηριοποιούνται και βλέπουμε πλέον ότι η τεχνολογική στροφή που κάνουν τους δίνει έτσι ένα πολύ έντονο τεχνολογικό πρόσημο, προσανατολισμό, να το πω καλύτερα. Για Deloitte μιλάς, εντάξει. Να σου πω, η Deloitte μας τα είχε πει ο Νίκος Χριστοδούλου όταν ήρθε εδώ σε αυτό το podcast. Λοιπόν, απλώς ξέρεις, είναι αυτό ότι πρέπει που και που να κάνουν μια μάζοξη στους δημοσιογράφους για να το εξηγήσουν καλύτερα, αλλά η Deloitte, όπως και οι υπόλοιποι 3 από τους περίφημους Big Four, είναι
η KPMG, Y και η Grant Thornton, οι άλλοι τρεις, ξέρεις, δεν είναι πλέον οι κλασικές auditing, ορκωτοί ελεγκτές εταιρείες που θυμόμασταν. Δηλαδή που μεγαλώσαμε με αυτές. Είναι εταιρείες οι οποίες είναι system integrators, είναι technology, λύσεων τεχνολογίας εταιρείες, Ναι, που ρε παιδί μου, προσφέρουν και consulting. αυτό δεν σημαίνει ότι έχουν ξεχάσει το audit και το tax, ας πούμε, από Έχει πολύ καλά περιθώρια για να το ξεχάσει. ναι, τις εργασίες τους, αλλά σε κάθε περίπτωση μας τα είχε πει, όπως λες, και ο Νίκος ο Χριστοδούλου, αλλά δεν νομίζω ότι είχαμε καταλάβει το μέγεθος, γιατί όταν σου λέει από τα 2.800 άτομα προσωπικό που απασχολούμε, τα 1.300-1.400 πόσο είπε είναι, ας πούμε, στον τομέα του consulting, ο οποίος κατά κύριο λόγο αφορά έργα πληροφορικής. Και ανάπτυξη λύσεων. Πρόσεξε, δεν είναι μόνο Ναι, consulting, είναι και ανάπτυξη λύσεων. και ανάπτυξη Δηλαδή, λύσεων. Απλά λέω, ξέρεις, βάζω το consulting γιατί είναι το γενικότερο, είναι σε αυτή την ομπρέλα και νομίζω υπάγονται και ανάπτυξη λύσεων. Δηλαδή παίρνουν και το ρόλο του system integrator πια. Αφορούν ναι, έργα πληροφορικής και μάλιστα πολλά από αυτά αφορούν και Gen AI, που μιλάμε για τα πάντα. τεχνολογίες στιγμής που είναι, ξέρεις, τώρα αναπτυσσόμενες και τέτοια. Καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ μεγάλο το impact από αυτό που αρχικά φανταζόσουν ότι, OK, εντάξει, κάνω το audit, παιδιά, να σας κάνω και ένα consulting για αυτό που είναι να κάνετε. Κάπως έτσι εγώ το είχα στο μυαλό μου από αυτά που Τα, είχαμε τε, ακούσει. Αλλά τα, είναι πολύ τελε, μεγαλύτερο και είναι και τα, τε, ενδεικτικό. Πες, ναι. σε έχω διακόψει Όχι, που εσύ καθένα. πες. Πες. Και είναι και ενδεικτικό ότι ενώ αναπτύσσεται, ας πούμε, με ταχύτητα τους ρυθμούς 20% διψήφιο ποσοστό ανάπτυξης μεσοσταθμικά την τελευταία πενταετία, από ό,τι μας είπανε, το ποσοστό αυτό του consulting και του technology είναι 35 με 40% ρυθμός ανάπτυξης. Οπότε είναι Ναι, διπλάσιο. καλά, κινείται πολύ πιο γρήγορα, ναι, προφανές. Αλλά θέλω να σου πω ότι είναι γενικώς, λοιπόν, Είναι γενικώς, τι είναι γενικώς, είναι γενικώς πολύ έντονη η παρουσία τους σε αυτό το τομέα, θα έλεγα εγώ. Σε κάθε περίπτωση το ενδιαφέρον όμως πέρα από τη στροφή αυτή, την οποία προσπαθήσαμε να την αποτυπώσουμε έτσι, να δείξουμε το μέγεθός της, το ενδιαφέρον είναι και με τα competence center, όπου σκέφτεται να ανοίξει κι άλλο ακόμα. Να θυμίσουμε ότι έχει στη Θεσσαλονίκη, απασχολεί πλέον 1.050 άτομα. Έχει στα Γιάννενα, άνοιξε πριν μερικούς μήνες και έχει ήδη 40 άτομα. Έχει στην Πάτρα, που είναι 105 άτομα, έχει και στο Ηράκλειο και σκέφτεται και άλλη μια περιοχή. όχι, δύο περιοχές σκέφτεται. Καταρχήν της Πάτρας θα πάει 300. Ένα. Εγώ κατάλαβα μία περιοχή σκέφτεται, μπορεί και δύο εν ευθέτω, αλλά είναι ανάμεσα σε αυτούς τους δύο προορισμούς, Θεσσαλία ή Θράκη, για να ανοίξει το πρώτο. Στόχος είναι να βρει πόλεις που είναι κοντά σε πανεπιστήμια που έχουν STEM, ας πούμε, κατεύθυνση, για να μπορεί να τροφοδοτήσει με προσωπικό. Σκέφτεται να κάνει κολαπτήριο νεοφυών επιχειρήσεων στην Πάτρα. Έχει ήδη ξεκινήσει να βλέπει 20 καινοτόμα project, ας πούμε, από τα οποία θα επιλέξει, αν δεν κάνω λάθος, 20 τώρα, γιατί σε βλέπω 40 είπε. 40, ωραία, είδες έκανα. Και μάλιστα ήταν η απορία μου για πώς και βρήκαν 40, αλλά τέλος πάντων, αυτό είναι Ναι, μια άλλη 40 συζήτηση. τέλος πάντων καινοτόμα project που δεν είναι απαραίτητα, όμως είπε ότι δεν είναι όλα νεοφυείς επιχειρήσεις, μπορεί να είναι και στο στάδιο της ιδέας ακόμα, έτσι. Από αυτές Ναι. θα επιλεγούν 4-5 για να υποστηριχθούν, ας πούμε, στο να προχωρήσουν την όποια ιδέα έχουν ή την επιχείρηση που ήδη έχουν στήσει. Και Academy, Deloitte Academy. Ακαδημία, ναι, για Ναι, πιστοποίηση, για εκπαίδευση στελεχών των πελατών της Deloitte και επιστοποίηση δεξιοτήτων. Εντάξει, αυτό είναι. Και με υπάρχει μια ψηφιακό πολύ. πρόσημο και αυτό, Ναι, Καλά. εντάξει, υπάρχει μια πολύ μεγάλη τάση αυτή τη στιγμή ότι, και άποψη γενικότερα, ότι επειδή τα πανεπιστήμια δεν μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες, ούτε μπορούν να προβλέψουν ποιες είναι οι εξελίξεις, σε πολλές περιπτώσεις τα στελέχη χρειάζεται να κάνουν επιμόρφωση διαρκή. Και αυτό είναι μεγάλο θέμα γενικότερα, νομίζω, και το έχουμε συζητήσει από αυτήν εδώ την εκπομπή, ότι ξέρεις, μπορεί να έχει τελειώσει ένα τμήμα πληροφορικής κάποιος ή κάποια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτά που έμαθε στο πανεπιστήμιο σου είναι χρήσιμα τώρα ενδεχομένως. Δηλαδή, μετά από 15 χρόνια έχουν αλλάξει τόσο πολύ τα πάντα, που χρειάζεται να κάνεις επιπλέον μαθήματα, να πάρεις επιπλέον δεξιότητες, να δεις Μετά από πράγματα. Είναι όλο 5, αυτό. μετά από 5 έχει γίνει χαμός. 15 Εντάξει, λες. τώρα εγώ το είπα 15, ξέρεις, με την έννοια την πιο γενική, αλλά ναι, έχεις δίκιο, μετά από 5 μπορεί να. Δηλαδή, σκέψω ότι πριν 5 χρόνια δεν μιλούσε κανείς για AI, ενώ υπήρχαν εφαρμογές σε AI, τώρα ξαφνικά όλοι ασχολούνται με το AI. Εντάξει, Αυτό. και αυτή είναι και μια συζήτηση ότι ξέρεις και οι ελληνικές επιχειρήσεις γενικότερα τον έχουν δει ότι
ασχολούμαστε με το AI, λένε κάποιες έρευνες, και μετά η Deloitte που κάνει τη δική της έρευνα καταλάβαινε ότι όπα, παιδιά, δεν είναι έτσι απλά. Δηλαδή δεν ξέρουν ακριβώς τι θέλουν. Δεν ξέρουν ακριβώς τι είναι. Νομίζω ότι δεν ξέρω και ακριβώς τι μπορεί να προσφέρει εσύ, Δημήτρη, γιατί και αυτό είναι σε εξέλιξη. Οπότε, ξέρεις, έχουν εφαρμοστεί κάποιες λύσεις, μπορεί ας πούμε να απαντάει για σένα, είναι διάφορα τα πράγματα που μπορεί να κάνει, αλλά ακόμα νομίζω ότι οι δυνατότητες του είναι μεγάλες. Δεν έχουν εξαντληθεί το τι μπορεί να κάνει, άρα πού να προτεραιοποιήσεις, πού να το καταλάβεις, πού να δεις τι χρειάζεσαι. Ναι, Τέλος σωστό. πάντων. Πάντως το AI, επειδή το πιάσαμε αυτό το θέμα, Mm. γενικώς έχει τόσο πολλή ζήτηση και τόσο πολλές ανάγκες σε υπολογιστική ισχύ, που είναι τρελή η ανάγκη που υπάρχει τελικά σε data centers. Δηλαδή, μάλλον είναι μεγαλύτερη από όσους έχουμε σκεφτεί, αν κρίνω δηλαδή από αυτό που ξεκινήσαμε την περασμένη εβδομάδα, αλλά όπως μας κάθεται σε κάθε επεισόδιο, κάνουμε εγγραφή Πέμπτη πρωί και Πέμπτη απόγευμα έχει είδηση τελικά και Παρασκευή. Λοιπόν, πρέπει να το προσέξουμε αυτό, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Μπορείτε να αλλάξουμε μέρα. Γράψτε μας στα σχόλια. Γιατί Πέμπτη βράδυ, λέγαμε στο προηγούμενο επεισόδιο ότι έχει πάει στο Αμπουντάμπι ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ο Δημήτρης Παπαστεργίου, για να κλείσει κάποια deals εκεί πέρα με τοπικούς επενδυτές και την κυβέρνηση, και βγαίνει την Πέμπτη το απόγευμα μια ανακοίνωση για ένα μνημόνιο συνεργασίας με την ADQ, που είναι το επενδυτικός βραχίωνα στο Αμπουντάμπι, και το Υπουργείο Επενδύσεων του Αμπουντάμπι, για επενδύσεις 500, μάλλον σε data centers στην Ελλάδα, με συνολική χειροτικότητα έως 500 ΜΒ. Για να καταλάβει κανείς, γιατί μερικές φορές λες ΜΒ και άμα έχει συνηθίσει από το, πώς το λένε, από το φωτοβολταϊκά, λες εντάξει μωρέ, πόσο είναι. Έλα, εδώ έφτιαξε η ΔΕΗ στο αμύντιο 450 ΜΒ. Όπα, παιδιά. Στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή η ονομαστική ισχύ που έχουν τα υπάρχοντα όλα μαζί data centers ανέρχεται στα 30. Μαζί με τις επενδύσεις που πρόκειται να κάνουν η Google, η Microsoft και όλοι αυτοί που λένε, θα φτάσουμε 140-150. Λοιπόν, και οι άλλοι μιλάνε για 500. Και ρωτάω, παιδιά, μήπως έχει κανένα ορθογραφικό λάθος? Τυπογραφικό, δεν είναι 550. Όχι, μου λέει, αυτό είναι. Δεν υπάρχει βέβαια κάποιο χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή, δεν λέω ότι θα γίνει στην επόμενη πενταετία ή ότι θα κάνουμε κάτι. Αλλά είναι δεικτικό του ενδιαφέροντος που υπάρχει. Και γενικώ στα data centers υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο. Ναι, και των αναγκών που υπάρχουν, έτσι. Ναι. Τώρα Λοιπόν, δεν ξέρω. Και δεν ξέρω και αυτά τα 140-150 που είπες, ας πούμε. Τι έξτρα αναβάθμιση υποδομών μπορεί να απαιτούν, ας πούμε, γιατί δεν είναι μόνο από άποψη ενέργειας, έτσι, ενεργειακή αναβάθμιση. Δηλαδή, άστα να πάνε εκεί πέρα. ναι, δεν ξέρω αν μπορούμε να τα καλύψουμε αυτά. Μπορούμε, γιατί πολύ απλά. 140-150, όχι τα 500, απλά σε 140-150 φαντάζομαι. Ναι, για το να καταλάβει κάποιο. Ναι, εντάξει, το 500 μπορεί να μην είναι 500, μπορεί να είναι 300, εντάξει. Αν είναι 500, σκέψου όλο το Παρίσι που είναι από τους κόμβους στην Ευρώπη, έχει 700 αυτή τη στιγμή. Κοίταξε, σε επίπεδο ενέργειας έρχονται υποθαλάσσια καλώδια και διασύνδεσης και ηλεκτρικής ενέργειας. Οπότε έχεις κάτι από εκεί. Ένα. Έχεις πολύ ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στην Ελλάδα, και φωτοβολταϊκά και αιωλικά, που μπορούν να δώσουν επιπλέον. Οπότε έχεις επιλογές. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό το θέμα. Να σου πω ποιο είναι το περίεργο. Βάζουμε στις στρατηγικές επενδύσεις, ας πούμε, να μπορούν να μπουν τα data center, και καλώς την κάναμε την πρόβλεψη, για προσέλκυση επενδύσεων. Άλλη κουβέντα αυτό τώρα, το τι θες παράγονται, δεν θα το συζητήσουμε. Βάλε όμως και να μπορούν να φτιάχνουν και, δηλαδή να έχει ως πρόβλεψη για να μπουν στις στρατηγικές και να πάρουν όλα αυτά τα κίνητρα που τους δίνεις, να φτιάχνουν και ένα μέρος ΑΠΕ που θα χρησιμοποιούν. Κοίταξε, θα σου πω ότι μου έχουν πει πάνω σε αυτό. Πρώτον, σε πολλές περιπτώσεις δεν γίνεται να μην έχουν ΑΠΕ. Δεν βγαίνει το project, ούτως ή άλλως, άρα είναι μες στο πλάνο τους, ένα. Αλλά δεν υπάρχει ως προϋπόθεση, αυτό σου λέω εγώ. Εντάξει, το κάνουν ούτως ή άλλως. Προϋπόθεση. Εντάξει, αυτό όμως έγκυται στη διακριτική ευχέρεια αυτού που έρχεται. Ξέρεις αν από αυτά τα 500 ΜΒ θα έχει τη διάθεση.
Καλά, κάτσε να πετάξω. Επίσης, μην Όσο ξεχνάς και και άλλη μια να λεπτομέρεια. πάνε στην επαρχία, επίσης, δεν έρχονται όλα στην Αθήνα. Ναι, εδώ υπάρχει ένα θέμα που μου σκάνε τα καλώδια. Αυτά που θα τους βοηθήσει Περίμενε. να δείξει. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα που σκάνε τα καλώδια που έρχονται από το εξωτερικό και Κάνε επίσης και που τις υπάρχει πρέπει. ζήτηση. Ναι, επίσης όμως είναι που υπάρχει ζήτηση. Γιατί η όλη ιστορία είναι ότι τα data centers λόγω του AI θα χρειάζεται να έχεις data centers πολύ κοντά στους χρήστες. Οπότε εκεί πέρα αρχίζει η ζήτηση για να είναι χαμηλή απόκριση κτλ. Είναι αυτό το edge που λένε. Οπότε είναι μια ongoing συζήτηση τι γίνεται κτλ. Ναι, θα δούμε στη Θεσσαλονίκη, θα δούμε στην Κρήτη, θα δούμε στην Αθήνα. Μάλλον αυτό θα είναι ο άξονα κατά τα φαινόμενα όπως παίζεται αυτή τη στιγμή το παιχνίδι. Λοιπόν, εντάξει, τώρα θα δείξει. Λοιπόν, για πάμε λίγο παρακάτω. Πέρα Τι από τα άλλο. center αυτά που ανακοινώθηκαν και τα μνημόνια συνεργασίας τέλος πάντων, είχαμε και στις τηλεπικοινωνίες έτσι, κάποιες μικρές εξέλιξεις. Είχαμε αποτελέσματα που έβγαλε η Vodafone τριμήνου, έτσι, Οκτωβρίου-Δεκεμβρίου 2023. Είδαμε ότι υπήρξε οριακή άνοδο της τάξης του 0,6%. Τα Στα έσοδα έσοδα από από υπηρεσία. υπηρεσίες διαμορφώθηκαν σε 218 εκατομμύρια ευρώ από 216 που ήταν το αντίστοιχο τρίμηνο του προηγούμενου έτους. Είδαμε ότι υπήρξε έτσι μια αντιστρόφως ανάλογη τάση μεταξύ του αριθμού των συνδέσεων κινητής τηλεφωνίας και των ευρυζωνικών σταθερής. Είχαμε δηλαδή plus 15.000, δεν είχαμε στους Πλάς συνδρομητές 15.000 στις συνδέσεις κινητής, μείον 3.000 στις συνδέσεις σταθερής. Και εντάξει, και στην κινητή έχει ένα ενδιαφέρον ότι ε, συμβόλαια. είναι τα συμβόλαια που είναι στις 41.000 τα συμβόλαια, μείον 25.000 μείον 26.000 τα καρτοκινητά. Γενικώς δηλαδή κάνουν καθάριση, αυτό το θέλουν ούτως ή άλλως, δηλαδή είναι στο 45% τα συμβόλαια αυτή τη στιγμή στην πελατειακή βάση. Άρα τι Γενικότερα θέλει. όμως, κοίταξε, εμένα προσωπικά θεωρώ ότι θέλει λίγο προσοχή από την πλευρά της Vodafone αυτή η ιστορία με τα ευρυζωνικά, τις ευρυζωνικές συνδέσεις. Βέβαια, η γενικώ στρατηγική του ομίλου αλλάζει, δίνεται πολύ μεγαλύτερη έμφαση στο κομμάτι του business και του ICT σε όλη την Δεν ήταν Ευρώπη. που έδωσε όθηση και στα έσοδα ούτως ή άλλως, λένε. Αυτό Ναι, στην Ελλάδα. ναι. Τώρα σου μιλάω εγώ γενικώ στρατηγική, οπότε Ελλάδα, θέλω να δω, ναι, θέλω να αλλά δω λίγο αυτό. στην Ελλάδα δίνει και αυτή πολύ την παρουσία τους. Έχουν αναλάβει δηλαδή τα τελευταία 2-3 χρόνια πάρα πολλά έργα σε σχέση με το τι έκαναν στο παρελθόν. Ναι, ναι, ισχύει αυτό. Απλώς σου λέω τώρα ότι, ξέρεις, είναι και άλλα πράγματα που παίζουν. Λοιπόν, και γενικότερα, αλλά σε ευρυζωνικές σημαίνει ότι δεν τραβάει. Δεν ξέρω τώρα αν έχει σχέση με το Vodafone TV, το οποίο έχει πολύ καλό περιεχόμενο, έχει το άθλιο user interface και αυτό νομίζω του στοιχίζει πολύ περισσότερο από άθλιο. Είσαι Ό,τι και λίγο αν μου πεις. Εν τω μεταξύ δεν είμαι δηλαδή biased ή οτιδήποτε για να πει κανεί. Έχει φοβερό περιεχόμενο. Αν δεν σε ενδιαφέρουν τα αθλητικά, είναι ναι, ναι. Συμφωνώ. εξαιρετικό. Δηλαδή το συνδυάζει και με Disney Plus και λες, OK, αλλά το Και σε user πολύ καλή interface. τιμή. Ειδικά τα συνδυαστικά. Και σε πολύ καλή τιμή. Αλλά όντω είναι λίγο στρεβλό, θα πω εγώ. Εντάξει, το παράκανε. Το user interface. Στρεβλό. Όχι, είναι χάλια. Απλά, δε. Ό,τι και αν μου πεις. Ας έρθουν να το πούνε από τη Vodafone. Ας με πάρει τηλέφωνο η Vodafone. Αυτό ας πω, δε. Τι ίδιοι το λένε ώρες-ώρες. Δεν είναι. Λοιπόν, λέει, παιδιά, πρέπει να το αλλάξετε. Όχι, το λέω, επειδή λέμε για αθλητικό περιεχόμενο, γιατί ξέρεις, παίζει πολύ και το αθλητικό προφανώς. Έχουμε και σε εξέλιξη το διαγωνισμό για το Champions League που πάμε σε τρίτο γύρο πλέον από ό,τι λένε. Έτσι Πάμε δεν σε είναι? νέο γύρο, δεν ξέρω αν είναι τρίτος ή δεύτερος. Πάμε σε νέο γύρο σίγουρα πάντως, γιατί η προσφορά που κατατέθηκε δεν ικανοποιεί τους έξω. Αλλά Άρα είναι μία η προσφορά. Πρόσεξε τι μία η γίνεται. προσφορά έχει καταθέσει μόνο η Κοσμοτέ, είναι γνωστά αυτά, η οποία Κοσμοτέ θεωρώ ότι προσπάθησε να ρίξει λίγο την τιμή. Μόνο η Κοσμοτέ όσον αφορά το συνολικό πακέτο. Υπάρχουν και Ναι, άλλες προτάσεις Μέγα για τα ελεύθερα, για την παράλληλη μετάδοση κτλ. Εντάξει, ναι. Αλλά μιλάμε τώρα για συνδρομητική πλατφόρμα. Ποιο θα το πάρει? Η Nova δηλαδή δεν έχει καταθέσει, δεν ενδιαφέρεται. Άρα έχουμε την Κοσμοτέ που παίζει μπάλα μόνη τη. στο μεγάλο πακέτο, ναι. Στο Οπότε μεγάλο εκεί πέρα πακέτο. παίζει. Εντάξει, νομίζω κάπου θα τελειώσει αυτό τώρα μέσα στο μήνα. Θα τελειώσει. Θα δεις. Δεν μπορεί. Να πούμε τώρα, μιας και αναφέραμε και την Κοσμοτέ, έτσι, ότι υπήρξε μια
συγκινητική κοπή πίτας ως Για τους δημοσιογράφους, ναι. Αποχαιρετιστήριο με του Μιχάλη Τσαμάς, ναι. χαιρετιστήριο του Μιχάλη Τσαμάζ, ήταν έτσι λίγο φορτισμένο το κλίμα, υπήρξε μια μικρή αναδρομή, είχε ενδιαφέρον. Εγώ θυμήθηκα ιστορίες απ' έξω για να μην... Κέρδισε ο συμπαρουσιαστής από το φίλιο podcast πάλι το Φλουρί. Καλά, εντάξει, αυτός πάντα κερδίζει ο Τίμος, οπότε δεν είναι θέμα. Αλλά εντάξει, κοίτα, εντάξει, είναι ένα τέλος εποχής, τα λέγαμε και τις προάλλες, θα έχει ενδιαφέρον δηλαδή τώρα να δούμε πώς θα είναι η επόμενη μέρα της Κοσμοτέ στο δεύτερο μισό της χρονιάς και νομίζω ότι περισσότερα θα δούμε το 25 για το που θέλει να το πάει. Ναι. Θα έχει ενδιαφέρον. Αυτό θα είναι εξέλιξη. Αλλά ναι, ήταν συγκινητική. Εντάξει, τώρα συγκινητική. Εντάξει, εντάξει, υπάρχουν δημοσιογράφοι που υπάρχουν, βάζω και αυτό μέσα, που το Μιχάλη τον Τζαμάζ τον ξέρουμε πάνω από 20 χρόνια. Ναι. Οπότε, εντάξει, πώς και να το κάνεις με έναν άνθρωπο, ακόμα και αν είχες διαφωνίες που λέγει και δεν γράψετε πάντα καλά για μας, έχεις μια σχέση. Ήταν λίγο αυτό. Εντάξει, πώς το περίμενε, δημοσιογράφοι είμαστε, δεν είμαστε... Ναι, εντάξει, πώς Το απλώς σου λέω. Αλλά ναι, είχε ωραία, ήταν ωραία, είχε ενδιαφέρον. Η Κοσμοτέ παρουσίασε αποτελέσματα σε 2 εβδομάδες. Ναι, καλά, έχει σε 2 εβδομάδες. Ναι. Έχουμε μέλλον μέχρι την Κοσμοτέ για να δούμε και λίγο τι γίνεται στη συνδρομητική τηλεόραση. Θέλω, επειδή το έλεγε πριν. Ναι, στη συνδρομητική τηλεόραση, ναι, να δούμε λίγο τι γίνεται. Να πούμε όμως πάνω κάτω μία ιδέα έχουμε. Να πούμε ότι σε ένα γενικότερο πλαίσιο είναι πολύ αυξημένες οι πειρατικές συνδέσεις. Ναι. Είχαν βγάλει κάτι νούμερα, νομίζω η Nova τα είχε βγάλει για 900 έλεγε, όταν το σύνολο της συνδρομητικής βάσης ξεπερνάει το εκατομμύριο περίπου, δηλαδή είναι πολύ κοντά, αλλά αυτό δεν είναι, νομίζω, οι υπόλοιποι λένε 650, μετρώντας τα κουτιά, τα πειρατικά κουτιά. Ναι, καλά, εξάρτητα πώς το μετράς, ναι. Ναι, να πούμε ότι το μερίδιο της Κοσμοτέ, από τους 3 εγχώριους, το μερίδιο της Κοσμοτέ είναι σταθερό σχεδόν 680 νομίζω περίπου. Της Nova είναι κοντά στο 400, αν δεν κάνω λάθος, και 180 παραμένει η Vodafone. Ναι. Το πολύ ενδιαφέρον όμως είναι ότι πόσο έχει φτάσει στο Netflix, ρε Σιμίτσο. 650.000, πόσο? Ναι, οι πληροφορίες της αγοράς λένε 650.000 και άλλες 200 έχει φτάσει στο Disney Plus. Εντάξει, μας έλεγε το Disney Plus ότι είναι σχεδόν 2 συνδρομές χωρίς Κοσμοτέ και Nova αυτή τη στιγμή. Τι? Κατά μέσο όρο το ελληνικό κυκλοφορείο έχει 2 συνδρομές σε video streaming υπηρεσίες πλην Κοσμοτέ και Nova. Δηλαδή μπορεί να έχεις μία Κοσμοτέ και 2 Netflix και Disney Plus ή οτιδήποτε, κάπως έτσι πάει. Ναι. Λοιπόν, οκ. Ναι. Τώρα, για να κλείσουμε και τα αθλητικά, έχουμε και την ιστορία με τις κάμερες και τα γήπεδα και τα λοιπά που Ναι, γίνεται. και το wallet. Το wallet θα γίνεται επιτέλους στο αυτοπροσωπεία, γιατί και τώρα υπάρχει ηλεκτρονικό ειστήριο. Θα πηγαίνεις, θα έχουν βάλει νευσί στις κάμερες εκεί τα πάντα. Θα περνάς με το κινητό σου από το wallet το εισιτήριο. Θα μπορείς να βάλεις και το παιδί σου να το καταχωρήσεις στο wallet. Θα μπορείς, εξετάζεται αυτό το ενδεχόμενο, να δώσεις το διαρκεία σου σε άλλον που μπορεί να το χρειάζεται. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό πώς θα γίνει. Βέβαια δεν ανακοινώθηκε τώρα, θα γίνει τον Απρίλιο. Ναι. Τι άλλο είχαμε αυτήν την εβδομάδα? Είχαμε στοιχεία από τη Mastercard για... Άσε με να μαντέψω, αυξάνεται η διείσδυση των καρτών. Η χρήση των καρτών, ναι. Πλέον το 23, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις, υπήρξε μια αύξηση 15% στα 62 δις ευρώ η αξία των συναλλαγών. Πάμε για 70 δισεκατομμύρια το 2024, έλεγαν οι άνθρωποι της Mastercard, το Παναγιώτης ο Πολύδωρος, ο Country Manager για Ελλάδα, Κύπρο και Μάλτα. Γενικώς και η προσπαθή και αυτή θα δούμε πράγματα όσον αφορά το customer experience. Γενικώς, εντάξει, για τις πληρωμές γενικότερα έχουμε πολλή κινητικότητα και νομίζω ότι σε κάποια από τα επόμενα επεισόδια θα πρέπει λίγο να το αναλύσουμε παραπάνω, θα το κάνουμε αυτό, εντάξει, οκ. Ναι, θα το κάνουμε. Και τι άλλο είχαμε και τη WeChat. Πολύ ενδιαφέρον, ναι, για πες μας. Το Χρήστο Παπαδόπουλο, τον έχουμε φιλοξενήσει εδώ πέρα το Χρήστο. Εντάξει.
Ναι, τα λέει πολύ καλά για την τεχνητή νοημοσύνη. Νομίζω ότι πρέπει να τον ξαναφέρουμε κάποια στιγμή να μας δώσει λίγο ένα update για το Generative AI και το πώς το βλέπει. Η Witside, η οποία τρέχει πολλά τέτοια projects, Augmented Analytics και διάφορα, και έχει projects και στη Διευρύνει τα μερίδια της. Είναι πολύ ενεργή σε αυτό το τομέα, ναι. Ναι, έχει μια αύξηση. Πέρσι έκλεισε με συν 27% στα 4,05 εκατομμύρια ευρώ. Πάει για 5 εκατομμύρια ευρώ επενδύσεις, λέω, έσοδα. Γενικώ είναι σε αυτή τη φάση. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Τέλεια. Αυτό να ήταν πούμε η και λίγο, να πούμε λίγο και τα σχόλια. Ο Inferno.com, χαιρετίσματα από την πόλη που δεν υπάρχει, Replaceo, Hopsi didn't jinx it, που λένε και στο χωριό μου το διπλοτούβαρο διδημότυχο. Είπαμε εμείς για πόλη που δεν υπάρχει. χαιρετίσματα, όχι, είναι από την επικοινωνία ως τίποτα. Θα το πω μετά. Ναι, χαιρετίσματα λοιπόν από την πόλη που δεν Ναι, υπάρχει. ο Άγγελος Α έχει ένα σχόλιο για τις τράπεζες και τα ATM και γενικότερα τα παράπονα που έχει από την Πειραιώς. Εντάξει, τώρα η ιστορία με τις τράπεζες επίσης έχει πολύ ενδιαφέρον και ίσως θα Παράπονο πρέπει που έχει από την Πειραιώς. Σε να τα παρακαλώ. μιλήσουμε. Αλλά θα τα κάνουμε αυτά και θα μιλήσουμε, έχουμε και άλλα επεισόδια. Θα είναι θέματα που θα συζητήσουμε από την επόμενη εβδομάδα. Και την επόμενη εβδομάδα νομίζω ότι μπορεί να κάνουμε ένα κομμάτι fintech. Λοιπόν, Κάνουμε okay. και θα τα πούμε αναλυτικά και το σχόλιο για τα παράπονα, γιατί και τα παράπονα πρέπει να ακούγονται και μπορείτε να μπαίνετε σε αυτήν την εκπομπή να τα λέτε και να τα λέμε κι εμείς. Καλό είναι να ακούγονται. Εντάξει. Μπορεί να διορθώνονται. Ναι, λοιπόν. Οπότε ας το αφήσουμε εδώ, να ευχηθούμε καλό Σαββατοκύριακο, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Περιμένουμε τα σχόλιά σας και τις παρατηρήσεις σας στα social media, στο YouTube, στο Spotify, όπου θέλετε. Και δεν ξέρω, θες να προσθέσεις τίποτα. Καλό Σαββατοκύριακο. Τι άλλο να προσθέσω. Bye. Γεια.